Αθανασιάδης κεφαλιά. Όχι ρε. Φεύγει ο Αθανασιάδης. Αθανασιάδης πλησιάζει την περιοχή. Προχωράει κι άλλο μέσα. Πλασάρει. Αλλά τελικά το σούτερ αποκρίνει. Ο Λιβάνης γυρνάει την μπάλα. Γίνεται η σέντρα. Παράλληλα προς την αιστεία. Τσουκαλάς με την μπάλα. Δίνει την μπάλα στο Τσουλάκο. Βγαίνει το ένα τέτ. Πλασάρει. Είναι το 1-0 για τον ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ ωραία απόκριση του Κουτσαβασίλη. Στεργείο στο Τσουκαλά. Τσουκαλάς προλαβαίνει, κρατάει την μπάλα. Δίνει την μπάλα στο Προβατίδη, όπως επιχείρησε να σούτ, αλλά η μπάλα μπλόκαρε εύκολα το Μεβέγα του Όφη. Την μπάλα για Αθανασιάδη. Δίνει πάρα πολύ ωραία μπαλέ για τον Τσουκαλά. Για τον Τσουλάκο, ο οποίος κάνει το σούτ, αλλά η μπάλα φεύγει out. Αθανασιάδης έχει την μπάλα. Κάνει μια πάρα πολύ ωραία μπαλέ για τον Πεχλιβάνη. Πεχλιβάνης σουτάρει, αλλά δυστυχώς η μπάλα φεύγει μισό μέτρο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Κάνει την προσπάθεια από Παστεργίου. Πολύ ωραία μπάλα για τον Τσιώνα. Γυρνάει αυτός. Ξανά. Γκολ από τον Τσιουλάκο στο 20ο λεπτό. Κατεβαίνει παίκτες του Όφη, είναι λίγο ανοργάνωτη η άμυνα του ΠΑΟΚ, αλλά πού να πάνε τα γατάκια. Μέχρι εκεί ήταν. Εκεί έτσι πρέπει να παίζει ο ΠΑΟΚ. Το φάουλος παίκτης του Όφη και δυστυχώς γίνεται το 2-1. Πεχλιβάνης κάνει μόνο στην κίνηση. Δίνει πολύ ωραία την μπάλα στον Παστεργίου. Παστεργίου ξεφεύγει. Κάνει τη σέντρα. Πάει να κάνει το γυριστό Τσουλάκος, αλλά δυστυχώς δεν βρίσκει μπάλα. Το κόρ είναι έτοιμος. Το κόρ είναι έτοιμος. Χτυπήσει ο Γεωργίου. Γκολ του Βοσκόπουλου. Γκολ του Βοσκόπουλου μετά το κόρ του Γεωργίου. Τσιώνας, Προβατίδης κάνει πολύ ωραία κίνηση. Δίνει στον Αθανασιάδη. Αθανασιάδης μπαίνει στην περιοχή, γυρνάει την μπάλα. Φεύγει στο Τσουκαλά. Αλλά δυστυχώς αποκρούει ο παίκτης του Όφη τελευταία στιγμή. Είμαστε μόλις στο 31ο λεπτό και ο ΠΑΟΚ έχει κάνει τουλάχιστον 15 ευκαιρίες. Έτσι πως μας κάθε μάτς. Κάθε μάτς έτσι. Αλλά είναι κορόιδο, είπαμε αυτοί που δεν έρχονται. Ο τεχνικός του Όφη εσπεσμένα να κάνει αλλαγή. Δεν ξέρουμε τι θέλει να αλλάξει. Καλύτερα να βάλει 3-4 παίκτες ακόμα να παίζουν 14-15. Γιατί 11 δεν αντέχουν. Πεχλιβάνης με την μπάλα. Τους κάνει εκεί πέρα ότι θέλει 5 αμυντικούς. Θα τους αναπεράσει ένα ούλς στην αρχή. Και όχι κάθε χρόνο. Πεχλιβάνης με την μπάλα. Γίνει στον Σιώνα. Σιώνα στον Γεωργίου. Μπαίνει ο Γεωργίου. Κάνει ένα σούτ, αλλά δυστυχώς η μπάλα φεύγει out. Γίνει το λάθος και φεύγει ο Αθανασιάδης με την μπάλα. Φεύγει ο Αθανασιάδης με την μπάλα. Πλασάρει. Αλλά δυστυχώς πάλι αποκρούεται με τον πλέον του Όφη. Άτυχος σήμερα ο Κλάους. Έχει χάσει αρκετές ευκαιρίες. Όλος ψόφις. Ένας εκεί πέρα χρειάζεται επειγόντως οξυγόνο. Έχει πέσει κάτω και κυλιέται. Γεωργίου, όχι, Πεχλιβάνη στο κόρνερ. Πρώτη κεφαλαία γίνεται. Ο Θανασιάδης, ξανά Πεχλιβάνης. Γίνει το γύρισμα. Γίνονται το φύλακας του Όφη. Πάρτο. Την πάρα στο Παπαστεργίου. Το Παπαστεργίου ξανά στο Πεχλιβάνη. Ο Πεχλιβάνης κάνει την κίνηση. Το γύρισμα γίνεται Παπαστεργίου, το σουτ. Και είναι το 4-1 από τον Παπαστεργίου.
Αποκρούει αυτή τη φορά ο Κουτσαβασίλης. Τσουκαλάς κάνει τις τρίπλες. Γυρνάει την μπάλα, αλλά δυστυχώς δεν την προλαβαίνει ο Αθανασιάδης. Το φάουλ για την ομάδα του Όφη, περνάει η μπάλα και γίνει το 4-2. Μεγάλη αδράνεια πάλι από τη δυναμίνα του ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ ωραία παλιά για τον Πεχλιβάνη. Ο Πεχλιβάνης μπαίνει μέσα, κόβει την παλιά, πλασάρει και χάνει ακόμα ένα γκολ. Αριστερά φύγε, αριστερά! Τι τον αφήνει. Ο Ζαβασίλης κάνει το βολέ και φεύγει μόνος ο Αθανασιάδης. Πλασάρει, μπάλα στο δοκάρι. Ο Αθανασιάδης φεύγει μόνος του. Αθανασιάδης προχωράει προς την αιστεία και χάνει ένα απίστευτο τετατέτ. Δεν είναι σήμερα η μέρα του μικρού, ο Κλάους σήμερα δεν είναι στην καλύτερη. Χάνει απίστευτες ευκαιρίες. Κάποιος το μάτιαξε, κάποιος είναι κατέμις που ήρθε, φαλάκρα έχει, Βαγγέλη το λένε. Τσουκαλάς κάνει την παλιά, κυνηγάει την μπάλα του Ζουλάκος, την προλαβαίνει, κάνει μια πάρα πολύ ωραία κίνηση. Να μπει μες στην περιοχή και είναι φαίνεται και όλο δίνει διαιτής. Αν είναι δυνατόν. Γεννίκομψου, Πεχλιβάνης, Τσουκαλάς, πολύ ωραία κίνηση και πολύ ωραία μπαλιά. Από πάνω! Αθανασιάδη, σκοράρει, κάνει το 4-1. Ο Τσαβασίλης κάνει το ελεύθερο. Η μπάλα πηγαίνει στον Αθανασιάδη, κοντρολάρει πολύ ωραία την μπάλα, τη δίνει στο Τσουκαλά. Τσουκαλά στην προωθεί, Διαμαντόπουλος και κάνει τη μεγάλη ευκαιρία. Αθανασιάδης για Προβατίδη. Προβατίδης κάνει πολύ ωραία κίνηση. Τσουκαλάς, πάρα πολύ ωραία κίνηση για τον Προβατίδη. Προβατίδης περνάει. Το γκολ γίνεται από το Πεχλιβάνη. Το κόρον γίνεται. Παραλίγο με το Βοσκόπουλο να γίνει το γκολ. Πάρα την πηγλεύει ο Διαμαντόπουλος. Διαμαντόπουλος στο Τσουκαλά. Τσουκαλάς πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Δεν θα βλέπουμε την μπάλα με τον Πεχλιβάνη. Πεχλιβάνης δίνει την μπάλα δίπλα του στο Τσουκαλά. Τσουκαλάς πάρα πολύ ωραία μπάλα για τον Διαμαντόπουλο. Με τα χέρια! Η μπάλα τελικά καταλήγει στο Τζιώνα που στην πετάει την μπάλα out. Ενώ ένας Κούλιγκα κάνει την εμφάνισή του στον αγωνιστικό χώρο. Είναι δεν είναι 4 χρονών. Και αυτή τη στιγμή έχουμε τελείξει τον αγώνα. Ο ΠΑΟΚ νικάει τον Όφη με 7-2. Τελειώνει το πρωτάθλημα πρωταθλητής με διαφορά πάνω από 12 βαθμούς. Μπράβο στα παιδιά. Πολύ καλή σεζόν.